Είπα εγώ, αυτό είναι η περιοχή σου εδώ πέρα. Για το σύλλογο των Βλάχων. Μπράβο. Oggi noi facciamo la musica e non lo sanno. Pagare, pagare. Γεια σου Καρούνα. Είμαι από εσένα. Τελειωμένο, τα στιχά στον δούλο σου σωτέρα να παυσώ, πειράζω να φτάσεις την μακαρία ζωή, την παράση φυλακή σου αναπαύονται, αναπαυσώ. Και τα στιχά στον δούλο σου, ότι μόνος υπάρχει σαν θάνατος. Ο Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο Θεός ημών κατάβασης άδει και τα σωδίνας λύ. Αυτός Κύριε ανάπαυσον τα στιχά, των υπερπίστεως και πατρίδων, αγωνισαμένων και πεσόντων, Ελένης, Αλεξάνδρας, Μαρίας, Κυράτας, Ευαγγελίας, Αθανασίας, Εκατερίνης, και τάξουν τα στιχά σ' αυτόν, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο πλοερό, εν τόπο αναψύξιο. Ένθεν απέδρα πάσα οδύνη λύπη και στεναγμός. Πάνω μάρτυμα το παραυτόν πραχθέν, εν λόγω η έργο η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός εικόνησον. Ότι ουκέ συνάνθρωπος ο ζήσετε και ουκ αμαρτήσει. Σιγαρμόνος Κύριε εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα, και ο νόμος σου αλήθεια. Κυρίου δεηθώμε, ότι εσύ Ανάστασης, η μακαρία ζωή και ανάπαυσης, των υπερπίστεως και πατρίδος, αγωνισαμένων και ηρωικών πεσόντων, Ελένης, Αλεξάνδρας, Μαρίας, Κυράτας, Ευαγγελίας, Αθανασίας, Εκατερίνης, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα αναπέμπουμε, συν το ανάπτω σου Πατρί, το Παναγίο και αγαθό, και ζωοποιός πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ότι εσύ η Ανάσταση, η μακαρία ζωή και ανάπαυση, των προμνημονευθέντων δούλων σου. Ευλογία Κυρίου και έλεος αυτού έλθει επ' ημάς, και αυτού θειαχάν επίσημον δόξασι. Και Αγίου Πνεύματι και νύχια ή και στους αιώνες των αιώνων, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Το Αναστάς εκ νεκρών Χριστός αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου αυτού Μητρός. Εις πολλά έτη, δέσποτα, και πάντων των Αγίων
τραγίου φίλου του Χριστού και τα ψυχά των εξημώμενων θάνατων του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Χρόνια πολλά σε όλους. Θα ήθελα από καρδίας να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο Βεργίνας, αλλά και τον Σύλλογο των Βλάχων, οι οποίοι από καιρό φροντίζουν ούτως ώστε να μην εκλείψει η μνήμη αυτών των γυναικών οι οποίες έπεσαν για να μην πέσουν στα χέρια των Τούρκων. Έπεσαν από τον βράχο επάνω του Γαλακτού για να μην παραδώσουν τις ψυχές τους αλλά και τα σώματά τους σε χέρια αλωτρίων, σε χέρια απίστων. Χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί σήμερα, Κυριακή των Αγίων Πάντων, σε αυτό το μοναστήρι, το οποίο έπαιξε τόσο σπουδαίο ρόλο στη ζωή της Μακεδονίας μας, ιδιαίτερα στον Μακεδονικό αγώνα, ήταν το κέντρο εδώ, που ερχόντουσαν οι οπλαρχηγοί, που και εκείνος είναι ένθερμος υπερασπιστής και υποστηρικτής όλων αυτών των προσπαθειών. Έχουμε τον βουλευτή μας που εκπροσωπεί, θα έλεγα, τη Βουλή και την κυβέρνηση, έχουμε τον Δήμαρχο, έχουμε τους εκπροσώπους του Συλλόγου των Βλάχων, αλλά πάνω απ' όλα έχουμε όλους εσάς. Έχουμε αυτά τα κορίτσια με τις ένδοξες αυτές και όμορφες φορεσιές που πιστεύω φορούσαν οι κοπέλες εκείνες, οι γυναίκες που έπεσαν την ημέρα εκείνη για να γραφούν τα ονόματά τους πλέον στον ουρανό και στην ιστορία. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά.